φιλοσοφίας της φυσικής στα πανεπιστήμια. Είναι γνωστό σε όλο τον κόσμο και η επιστημονική έρευνα είναι για μένα το παν στη ζωή. Δεν ενδιαφέρομαι για την πολιτική ούτε για τα κοινωνικά συστήματα. Το μόνο που με απασχολεί είναι η επιστήμη. Μου είπα τις προάλλες ότι είναι δικτατορία. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν ανακατεύομαι στα πολιτικά και ελπίζω να με αφήσουν και εκείνοι ίσως στη δουλειά μου. Αποστολή μου είναι να διδάξω στους φοιτητές τη φιλοσοφία της φυσικής. Τίποτε άλλο. Το μυαλό μου είναι στα προβλήματα του καθαρού λόγου και στο ρόλο των νεκρονίων. Τα άλλα θα τα λύσουν οι άλλοι. Μου είπαν τις προάλλες πως βασανίζονται φοιτητές που αγωνίζονται για την απελευθέρωση από τη δικτατορία και την τυραννία. Λυπούμε αγαθήτατα. Τα καταδικάζω βέβαια, αλλά τι μπορώ να κάνω. Δεν γνωρίζω κανένα από τους φίλους για να εφέρω. Και άλλωστε δεν έχω καιρό. Με απασχολεί η μελέτη. Μόνο η μελέτη. Έτσι είναι! Δεν θα ανακατεύσω τίποτα. Κοιτάω μόνο τη δουλειά μου. Το σπιτάκι μου, τη γυναίκα μου και κάποια φλεραδούλα από το φέρει περίπτωση. Το παιδάκι μου και το μανατσάκι. Βέβαια, η ζωή ακρίβεται. Οι δουλειές δεν πάνε καλά. Αλλά εδώ, δόξα τω Θεώ, με ξομολεύω. Κάνω κι άλλες δουλειές. Φεύγει το παππού. Φεύγει το τροφό. Δεν βλέπετε κύριε πως με λεπτό. Οπωσδήποτε καλά κάνετε. Άλλο τρένο και τούτο. Μάλλον θα έχει κάποια λόξα. Ας πληρώσουν τον προπό μου. Μας έμεινε και τίποτα άλλο να κάνουμε. Πόπο τι μας βρήκε, πόπο τι μας βρήκε. Ακούσε εκεί, 100 το κρέας και να είναι και βρώμικο, 50 το λάδι και τα μπουζολάκια. Πού το περιμένανε όλα αυτά. Άλλα περιμένανε. Να δεις Μαρίκα, μου λέει ο άντρας μου, τώρα που είχε η δικτατορία, όλα θα αλλάξουν στο καλύτερο. Θα φτηνίνουν τα ρούχα και τα τρόφιμα. Θα σταματήσουν οι λομπιτούρες, θα ανέβουν οι μισθοί, θα έχουμε πραγματική δημοκρατία. Όλοι θα είναι ελεύθεροι, θα υποστηρίξουν την νεολαία. Τα παιδιά μας θα βρουν εύκολα δουλειά. Εξαφάνιση των αυτοκρατών, λαθροπρακτόρων, κοινοτικών. Τάξη, ασφάλεια, καλή. Ελευθερία, Ελλάδος, Ελλήνων, Χριστιανών. Αναπτύσσεων, δωρεάν ελληνική παιδεία. Ελληνική οικονομία. Παραγωγικά έργα. Μπορεί να τραβήξει τα μετάκι. Κοίτα εδώ το κομμένο.